Υπάρχει ένας τρόπος να μην αποκτήσεις ποτέ αυτό που θέλεις, να το τοποθετείς συνεχώς στο μέλλον, να λες «κάποια στιγμή θα είμαι ευτυχισμένος, όταν βρω τον σωστό άνθρωπο, όταν έχω περισσότερα χρήματα, όταν αλλάξει η ζωή μου». Ακούγεται σαν ελπίδα, αλλά ίσως ο νους ακούει κάτι εντελώς διαφορετικό. Όχι τώρα. Και υπάρχει κάτι ακόμη πιο παράξενο. Σκέψου κάτι που συνέβη χθες. Ένα φλιτζάνι καφέ. Μια διαδρομή. Ένα μήνυμα. Δεν προσπαθείς να πιστέψεις ότι συνέβη. Δεν χρειάζεται να πείσεις τον εαυτό σου. Το θυμάσαι. Υπάρχει μια ησυχία γύρω από αυτό. Τώρα σκέψου κάτι που θέλεις πολύ. Παρατήρησε τη διαφορά. Ξαφνικά υπάρχει ένταση. Πότε, πώς, και αν δεν γίνει, και αν δεν είμαι αρκετός. Ίσως λοιπόν το σημαντικότερο στοιχείο δεν είναι μόνο τι βλέπεις μέσα στο μυαλό σου, είναι από ποια πλευρά του γεγονότος το κοιτάζεις. Σήμερα θα δοκιμάσουμε κάτι παράξενο. Δεν θα προσπαθήσουμε να φέρουμε το μέλλον πιο κοντά, θα περάσουμε νοητικά από την άλλη πλευρά του και από εκεί θα κοιτάξουμε πίσω. Γιατί πριν καταλάβεις πώς γίνεται αυτό, πρέπει να δεις μια παγίδα στην οποία πιθανότατα πέφτεις κάθε μέρα χωρίς καν να το αντιλαμβάνεσαι. Ο άνθρωπος πιστεύει ότι περιμένει ένα γεγονός, μια ευκαιρία, έναν άνθρωπο, περισσότερα χρήματα, μια αλλαγή που θα μετακινήσει επιτέλους τη ζωή του προς τη σωστή κατεύθυνση. Στην πραγματικότητα όμως, πολλές φορές δεν εξασκείται στην επιτυχία, εξασκείται στην αναμονή, σύντομα, κάποια μέρα, όταν έρθει η κατάλληλη στιγμή. Οι φράσεις αυτές ακούγονται αισιόδοξες, κρύβουν όμως μέσα τους ένα μήνυμα που επαναλαμβάνεται ξανά και ξανά. Όχι τώρα, εγώ βρίσκομαι εδώ, αυτό που θέλω βρίσκεται κάπου εκεί, είναι σαν να περπατάς προς τον ορίζοντα. Κάνεις 10 βήματα και παραμένει μακριά. Περπατάς 10 χιλιόμετρα και εξακολουθεί να βρίσκεται μπροστά σου. Όχι επειδή απέτυχες να τον πλησιάσεις, αλλά επειδή ο ορίζοντας από τη φύση του υπάρχει πάντα στο εκεί. Το ίδιο μπορεί να συμβεί με την επιθυμία. Μπορεί να δουλεύεις, να εξελίσσεσαι, να προσπαθείς περισσότερο και παρόλα αυτά να διατηρείς μέσα σου την ίδια απόσταση. Δεν έχω φτάσει ακόμη. Ακόμη και η αυτοβελτίωση μπορεί τότε να γίνει παγίδα. Πρέπει να γίνω καλύτερος, πιο έτοιμος, πιο άξιος. Και χωρίς να το καταλάβεις δημιουργείς μια ταυτότητα που δεν ολοκληρώνεται ποτέ. Τον άνθρωπο που προσπαθεί συνεχώς να φτάσει. Και εδώ εμφανίζεται το παράδοξο. Ίσως για να πλησιάσεις πραγματικά αυτό που θέλεις, πρέπει πρώτα να σταματήσεις να το κοιτάζεις σαν κάτι που βρίσκεται πάντα μπροστά σου. Τι θα συνέβαινε αν αντί να κοιτάξεις προς το μέλλον πήγαινες νοητικά πέρα από αυτό? Όταν θέλεις κάτι πολύ, ο νους πηγαίνει σχεδόν πάντα στην κορύφωση, στο τηλεφώνημα που περίμενες, στο πρώτο φιλί, στα χρήματα που εμφανίζονται στον λογαριασμό, στα κλειδιά του νέου σπιτιού, στο email που γράφει ότι τα κατάφερες. Και είναι λογικό, αυτές είναι οι στιγμές που έχουμε μάθει να θεωρούμε απόδειξη ότι η ζωή άλλαξε. Όμως υπάρχει ένα πρόβλημα. Όσο φαντάζεσαι την άφιξη, εξακολουθείς να είσαι εκείνος που περιμένει να φτάσει. Υπάρχει έκπληξη, ένταση, ανακούφιση, ένα δυνατό επιτέλους. Και μέσα σε αυτό το επιτέλους κρύβεται ακόμη η ανάμνηση της έλλειψης. Δοκίμασε λοιπόν κάτι διαφορετικό. Μην πας στη μεγάλη στιγμή. Πήγαινε 6 μήνες μετά, ίσως έναν χρόνο, όταν κανείς δεν σε συγχαίρει πια. Όταν το σπίτι των ονείρων σου χρειάζεται καθάρισμα, όταν η δουλειά που κάποτε λαχταρούσες έχει ένα βαρετό meeting την Τρίτη το πρωί, όταν ο άνθρωπος που ήθελες δίπλα σου αφήνει την κούπα του στο νεροχύτη και η οικονομική ασφάλεια δεν μοιάζει πια με εφορία, μοιάζει με έναν λογαριασμό που πληρώνεις χωρίς εκείνο το γνώριμο σφίξιμο στο στομάχι. Η εκπλήρωση γίνεται πιο αληθινή όταν πάβει να μοιάζει συναρπαστική και αρχίζει να μοιάζει φυσιολογική.
Και από εκεί συμβαίνει κάτι παράξενο. Δεν χρειάζεται πλέον να κοιτάζεις μπροστά προς αυτό που θέλεις. Μπορείς να κοιτάξεις πίσω και να το θυμηθείς. Εδώ εμφανίζεται μία παράξενη ιδέα, η μελλοντική μνήμη. Όχι ως πραγματική ανάμνηση ενός γεγονότος που δεν συνέβη, αλλά ως αλλαγή της θέσης από την οποία το μυαλό σου κοιτάζει το μέλλον. Φαντάσου ότι έχουν περάσει μήνες από αυτό που σήμερα επιθυμείς. Δεν το περιμένεις πια. Είναι ήδη μέρος της καθημερινότητάς σου. Και τώρα κοίτα πίσω. Τι θα θυμώσουν από την περίοδο που όλα άλλαξαν? Ίσως μια βροχερή μέρα, ένα μήνυμα που εμφανίστηκε στην οθόνη, τη φωνή κάποιου στο τηλέφωνο, μια απλή φράση που για κάποιον ανεξήγητο λόγο έμεινε μέσα σου. Δεν χρειάζεται να δημιουργήσεις μια τέλεια κινηματογραφική σκηνή. Οι πραγματικές αναμνήσεις σπάνια είναι έτσι, είναι θραύσματα. Ένα φως στο δωμάτιο, μια μυρωδιά, ένα βλέμμα, μερικές λέξεις. Το σημαντικό δεν είναι η λεπτομέρεια, είναι η κατεύθυνση. Όταν επιθυμείς κάτι, ο νους γέρνει προς τα εμπρός και ρωτά «Θα συμβεί?» Όταν θυμάσαι, δεν υπάρχει αυτή η αγωνία. Υπάρχει μόνο η ήρεμη αίσθηση. Ναι, αυτό συνέβη. Αυτή ακριβώς την ποιότητα αναζητάς. Όχι ενθουσιασμό, όχι τεχνητή αισιοδοξία. Την παράξενη ηρεμία της βεβαιότητας. Μόνο που τότε ο λογικός νους θα διακόψει σχεδόν αμέσως και θα κάνει την ερώτηση που μας επιστρέφει ξανά στην αναμονή. Ωραία, αλλά πώς ακριβώς θα συμβεί? Ο νους δυσκολεύεται με το άγνωστο. Θέλει χάρτη πριν ξεκινήσει. Θέλει να γνωρίζει ποιος θα βοηθήσει, από πού θα έρθουν τα χρήματα, ποια ευκαιρία θα εμφανιστεί, πότε θα γίνει η αλλαγή και ποια ακριβώς σειρά γεγονότων θα τον οδηγήσει εκεί. Θέλουμε, με άλλα λόγια, να βλέπουμε ολόκληρη τη γέφυρα πριν τολμήσουμε να πατήσουμε στο πρώτο σανίδι. Αλλά κοίτα για λίγο πίσω στη δική σου ζωή. Πόσα από τα σημαντικότερα πράγματα που σου συνέβησαν θα μπορούσες πραγματικά να είχες προβλέψει? Ίσως γνώρισες έναν άνθρωπο επειδή ένα σχέδιο ακυρώθηκε. Μία αποτυχία σε ανάγκασε να αλλάξεις κατεύθυνση και σε οδήγησε σε μια ευκαιρία που διαφορετικά δεν θα είχες δει. Μία μικρή, σχεδόν ασήμαντη απόφαση έγινε η αρχή μιας ολόκληρης αλυσίδας γεγονότων. Όταν κοιτάζουμε πίσω, όλα μοιάζουν να συνδέονται. Όταν κοιτάζουμε μπροστά, βλέπουμε μόνο το επόμενο βήμα. Και ίσως αυτό αρκεί. Εδώ η μελλοντική μνήμη αποκτά μια διαφορετική δύναμη. Από τη θέση εκείνου που έχει ήδη φτάσει, το πώς έχει γίνει παρελθόν. Δεν χρειάζεται λοιπόν να γράψεις από τώρα κάθε σκηνή της διαδρομής. Χρειάζεται να γνωρίζεις την κατεύθυνση και να παραμένεις αρκετά ανοιχτός ώστε να αναγνωρίσεις το επόμενο βήμα όταν εμφανιστεί. Αυτό όμως δεν σημαίνει ότι κάθεσαι ακίνητος περιμένοντας τη ζωή ή το σύμπαν να κάνει τη δουλειά για σένα. Ίσως η πραγματική βεβαιότητα να μην σε κάνει να περιμένεις. Ίσως για πρώτη φορά να σε κάνει να δράσεις. Υπάρχει εδώ μια παγίδα που αξίζει να αποφύγουμε. Το να ζεις εσωτερικά σαν να εμπιστεύεσαι το μέλλον σου δεν σημαίνει ότι αγνοείς το παρόν. Δεν σταματάς να δουλεύεις. Δεν αφήνεις τους λογαριασμούς απλήρωτους. Δεν περιμένεις κάποιο μυστηριώδες σημάδι να σου πει τι να κάνεις. Η πραγματικότητα εξακολουθεί να απαιτεί τη συμμετοχή σου. Αυτό που αλλάζει είναι ο άνθρωπος που συμμετέχει σε αυτήν. Όταν πιστεύεις ότι βρίσκεσαι συνεχώς ένα βήμα πριν από την καταστροφή, οι αποφάσεις σου αρχίζουν να μυρίζουν φόβο. Βιάζεσαι, συμβιβάζεσαι, κρατιέσαι από επιλογές που ίσως έχουν ήδη τελειώσει. Όταν όμως αισθάνεσαι ότι υπάρχει δρόμος μπροστά σου, δημιουργείται χώρος. Βλέπεις λύσεις που ο πανικός δεν σου επέτρεπε να παρατηρήσεις. Το ίδιο συμβαίνει στις σχέσεις. Όταν χρειάζεσαι απελπισμένα να αγαπηθείς, κάθε γνωριμία γίνεται εξέταση. Θα με επιλέξει? Όταν όμως δεν αναζητάς κάποιον για να αποδείξει την αξία σου, η ερώτηση αλλάζει.
Θέλω εγώ πραγματικά αυτόν τον άνθρωπο στη ζωή μου? Η εξωτερική κατάσταση μπορεί να είναι ίδια, η εσωτερική ταυτότητα όμως όχι. Και διαφορετικές ταυτότητες παίρνουν διαφορετικές αποφάσεις. Υπάρχει μάλιστα ένας απλός τρόπος να καταλάβεις αν αυτή η πρακτική σε απελευθερώνει ή αν έχει γίνει άλλη μία μορφή άγχους. Παρατήρησε τι κάνεις αμέσως μόλις τελειώσεις. Έκανες τον οραματισμό σου. Για λίγα λεπτά ένιωσες ότι αυτό που θέλεις είναι ήδη μέρος της ζωής σου και μετά τι κάνεις? Κοιτάς το κινητό, ελέγχεις το email, ανοίγεις τον τραπεζικό λογαριασμό, βλέπεις αν απάντησε, κοιτάς τα views, την αίτηση, τα μηνύματα, ψάχνεις συμπτώσεις και σημάδια που θα επιβεβαιώσουν ότι κάτι επιτέλους κινείται και χωρίς να το καταλαβαίνεις επιστρέφεις ακριβώς εκεί από όπου ξεκίνησες, στην ερώτηση «Έγινε?» Η αναμονή δεν είναι μόνο σκέψη, έχει και σωματική αίσθηση. Το σώμα βρίσκεται σε επιφυλακή, η προσοχή στρέφεται συνεχώς προς τα έξω. Κάθε γεγονός εξετάζεται σαν πιθανή απόδειξη ότι πλησιάζεις ή απομακρύνεσαι από αυτό που θέλεις. Η πραγματική εσωτερική βεβαιότητα έχει διαφορετικό τόνο. Δεν μοιάζει με ενθουσιασμό, μοιάζει περισσότερο με ανακούφιση. Δεν χρειάζεται να πείσεις τον εαυτό σου απόλυτα. Ίσως για 5 μόνο δευτερόλεπτα να αγγίξεις την αίσθηση «Ναι, αυτό έχει λυθεί» και μετά να συνεχίσεις την ημέρα σου. Γιατί ο σκοπός δεν είναι να επισκέπτεσαι αυτή την κατάσταση για 5 λεπτά κάθε βράδυ. Είναι να σταματήσεις να επιστρέφεις στην αίθουσα αναμονής τις υπόλοιπες 23 ώρες και 55 λεπτά. Η μελλοντική μνήμη δεν χρειάζεται να μείνει μια άσκηση που κάνεις για λίγα λεπτά. Μπορεί να γίνει μια διαφορετική στάση απέναντι στην ημέρα σου. Το πρωί πριν αγγίξεις το κινητό, μείνε για 2 λεπτά ακίνητος. Πήγαινε νοητικά σε μια συνηθισμένη ημέρα της ζωής που θέλεις. Όχι στη μεγάλη επιτυχία, όχι στη στιγμή που όλα αλλάζουν. Σε ένα απλό πρωινό, όταν αυτό που σήμερα επιθυμείς έχει γίνει φυσιολογικό. Και σκέψου, παράξενο, κάποτε ανησυχούσα τόσο γι' αυτό. Μέσα στην ημέρα όταν εμφανίζεται ξανά το γνώριμο, πότε θα γίνει? Μην προσπαθείς να το πολεμήσεις. Απλώς άλλαξε για λίγο την κατεύθυνση της σκέψης. Ναι, θυμάμαι όταν αυτό ήταν το μεγάλο μου άγχος. Και το βράδυ, πριν κοιμηθείς, πήγαινε ξανά πέρα από την εκπλήρωση. Δες ένα δωμάτιο, άκου έναν ήχο. Παρατήρησε μια ασήμαντη λεπτομέρεια της νέας καθημερινότητάς σου. Μην αναζητάς εφορία. Αναζήτησε κάτι πιο ήσυχο, την απουσία αγώνα. Δεν χρειάζεται τέλεια εικόνα, ούτε κάποια μόνιμη υψηλή δόνηση. Το ζητούμενο είναι απλώς να σταματήσεις να εξασκείσαι καθημερινά στην έλλειψη και ίσως τότε συμβεί πρώτα η πιο αθόρυβη αλλαγή. Η ζωή έξω σου να μοιάζει ακόμη ίδια, αλλά ο άνθρωπος που την κοιτάζει να μην είναι πια ο ίδιος. Ένας σπόρος κάτω από το χώμα δεν μοιάζει καθόλου με δέντρο. Αν κοιτάξεις μόνο την επιφάνεια, μπορεί να πιστέψεις ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Κι όμως, από κάτω οι πρώτες ρίζες έχουν ήδη αρχίσει να απλώνονται. Έτσι συμβαίνουν και πολλές αλλαγές στη ζωή μας. Η κατεύθυνση αλλάζει πριν εμφανιστεί το αποτέλεσμα. Ίσως σταματήσεις να κυνηγάς ανθρώπους που δεν σε επιλέγουν. Ίσως στείλεις επιτέλους εκείνο το email που ανέβαλες. Ίσως ξεκινήσεις κάτι χωρίς να περιμένεις να αισθανθείς απόλυτα έτοιμος. Ίσως πεις όχι εκεί όπου ο παλιός σου εαυτός θα έλεγε ναι, από φόβο. Και ίσως ξαφνικά παρατηρήσεις μια ευκαιρία που βρισκόταν μπροστά σου εδώ και μήνες. Όχι επειδή εμφανίστηκε μαγικά, αλλά επειδή μέχρι τώρα ήσουν τόσο συγκεντρωμένο σε αυτό που έλειπε, ώστε δεν μπορούσες να τη δεις. Αυτό είναι το βαθύτερο νόημα αυτής της πρακτικής. Δεν προσποιείσαι ότι έχεις κάτι που δεν έχεις. Δεν αρνείσαι τις δυσκολίες, ούτε αντικαθιστάς την πραγματικότητα με μια φαντασίωση.
Απλώς αρνείσαι να μετατρέψεις τη σημερινή πραγματικότητα σε προφητεία για ολόκληρη τη ζωή σου. Το «δεν έχει συμβεί ακόμη» είναι μία πληροφορία για το παρόν, δεν είναι απόδειξη για το μέλλον. Και κυρίως δεν χρειάζεται να γίνει ταυτότητα «εγώ δεν είμαι άνθρωπος που μπορεί να το έχει». Ίσως η ζωή σου να μην έχει φτάσει ακόμη εκεί, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει και εσύ να συνεχίσεις να ζεις στην αίθουσα αναμονής. Υπάρχουν δύο τρόποι να κοιτάξεις μία επιθυμία. Ο πρώτος, να στέκεσαι εδώ και να κοιτάζεις προς αυτήν, να μετράς την απόσταση, να ψάχνεις σημάδια, να αναρωτιέσαι πότε. Και υπάρχει ένας δεύτερος, να περάσεις για λίγο από την άλλη πλευρά, να βρεθείς σε μία συνηθισμένη τρίτη όπου αυτό που σήμερα μοιάζει τεράστιο έχει γίνει μέρος της ζωής σου και να κοιτάξεις πίσω, όχι για να εξαπατήσεις τον εαυτό σου, αλλά για να του θυμίσεις ότι το σημερινό όχι ακόμη δεν είναι αιώνιο. Ίσως τελικά δεν χρειάζεται να νιώθεις περισσότερη επιθυμία. Ίσως χρειάζεται λιγότερη, λιγότερο κυνηγητό, λιγότερο έλεγχο, λιγότερο πότε. Γιατί υπάρχει μια στιγμή όπου αυτό που σήμερα ζητάς δεν θα είναι πλέον όνειρο, δεν θα είναι manifestation, δεν θα είναι στόχος, θα είναι απλώς η ζωή σου. Και τότε πιθανότατα δεν θα σκέφτεσαι πόσο πολύ το ήθελες κάποτε. Θα φτιάχνεις καφέ, θα ψάχνεις τα κλειδιά σου, θα απαντάς σε ένα μήνυμα και ίσως για μια στιγμή να θυμηθείς εκείνον τον παλιό εαυτό σου που κάποτε αναρωτιόταν αν θα τα καταφέρει. Και να σκεφτείς αν μπορούσε μόνο να δει που βρίσκομαι τώρα. Και τώρα θέλω να κάνεις κάτι. Μην σκεφτείς τι θέλεις. Σκέψου τον εαυτό σου έναν χρόνο μετά από αυτό. Πού ξυπνάς, τι θεωρείς πλέον φυσιολογικό, τι έχει πάψει να σε φοβίζει και κυρίως ποιο από τα σημερινά σου προβλήματα θυμάσαι πλέον σαν κάτι που κάποτε σε κρατούσε ξύπνιο τα βράδια. Ίσως εκεί να κρύβεται μια εκδοχή σου που δεν χρειάζεται να δημιουργήσεις από το μηδέν. Χρειάζεται απλώς να αρχίσεις να κινείσαι προς αυτήν. Αν κάτι από αυτά που άκουσες σήμερα σε άγγιξε, γράψε μου στα σχόλια. Βγαίνω από την αναμονή. Θέλω να ευχαριστήσω μέσα από την καρδιά μου τους συνδρομητές του καναλιού που με τη στήριξή τους βοηθάνε αυτό το κανάλι να ανθίσει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι καινούριο από αυτό το βίντεο, μπορείς να κάνεις εγγραφή, να πατήσεις like ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν θέλεις να συνεχίσεις το ταξίδι, σου προτείνω να δεις το βίντεο που εμφανίζεται τώρα στην οθόνη σου. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου κι αν μ' ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.